Πόσες φορές δεν είπαμε στον εαυτό μας «Μα καλά, δεν μ' ακούει ο Θεός, δεν βλέπει τι περνάω». Ο Γέροντας Εμιλιανός μας λέει κάτι που ανατρέπει τον τρόπο που σκεφτόμαστε για την προσευχή. Στην αρχή λέει η ψυχή μας κραυγάζει προς τον Θεό. Του μιλάμε, του ζητάμε, τον φωνάζουμε σαν να πνιγόμαστε. Και τότε νομίζουμε πως εκείνος δεν απαντά και πληγωνόμαστε. Αλλά εκεί ακριβώς κρύβεται το μυστήριο. Η προσευχή δεν είναι να φωνάζω όλο και πιο δυνατά. Η κραυγή πρέπει να αλλάξει μορφή, να γίνει σιωπή. Μια σιωπή που δεν είναι άδεια, αλλά γεμάτη από την παρουσία του Θεού. Είναι σαν να κάθεσαι σε ένα δωμάτιο όπου όλα ησυχάζουν και ακούς ξαφνικά την ανάσα σου. Εκεί μιλάει ο Θεός. Όχι όταν φωνάζουμε, αλλά όταν σταματάμε να μιλάμε εμείς. Έτσι το ερώτημα δεν είναι αν μας ακούει ο Θεός. Το ερώτημα είναι εμείς σωπαίνουμε αρκετά για να τον ακούσουμε. Αν αυτό το βίντεο σου έδωσε πνευματική τροφή για σκέψη, κάνε εγγραφή στο κανάλι μας και ακολούθησέ μας.